Ναι, αλλά εσείς ψηφίζετε Νέα Δημοκρατία. Το αναγνωρίζουμε. Μου λένε στο κόμμα, εσένα τα μπατζανάκια σου ψηφίζουν ο Πασόκ. Και ονειρεύεσαι για ψηλά. Και εσύ δεν έπιανες τα τέτοια σου. Πες με εμένα ποιος σου το έπαιρνε να του ισιώσω τη μάπα να μην μιλάει χωρίς να ξέρει. Μιλάνε χωρίς να ξέρουν. Να του πω, έλα εδώ ρε μαλάκα. Με ρώτησες εμένα γιατί ψηφίζω Νέα Δημοκρατία. Αν σου έλεγε ο Ψωμιάδης, κόφτε τα λόγια και ψηφίστε τον οικονόμη γιατί από μένα τρώτε ψωμί και όχι από το Πασόκ, τι θα έκανες? Που αν σ' άφηνε, θα βάζεις λουκέτο και 2 οικογένειες θα μένανε στον δρόμο. Πάνω μη σε με χωριέσαι, θα ανέβει πάλι η πίεση σου. Να ανέβει ρε, να φτάσει 24 να πέσω μπροστά στα πόδια του να πεθάνω. Κοίτα πώς μας κάνουν και μας διαιρούνε. Και έρχεται ο Ψωμιάδης παραμονή εκλογών και φέρνει κάτι του Λουμπίτσας και 8 ψηφοδέλτια κλειστά. Και μετράω εγώ και του λέω: Κύριε Βασίλη, εγώ, η γυναίκα μου, ο πατέρας μου και η αδερφή μου 4. Ο Μιχάλης, η γυναίκα του και η μάνα του, σύνολο 7. Τι μου δίνεις εδώ 8? Και μου λέει: Είναι και η μάνα του Μπατζανάκη σας Αντώνη. Και ψήφισε η μάνα μου Νέα Δημοκρατία. Τι έκανα, Αντώνη? Εγώ την πήγα στο τμήμα, της έδωσα το ψηφοδέλτιο, της λέω: Κυρία Βασιλική, ο Αντώνης είπε να το ρίξεις. Έκανε το σταυρό της η γυναίκα, το φίλησε, το σταύρωσε 3 φορές με το χέρι της και το ρίξε. Πατέρα,